Καλημέρα σας, είμαι ο Μάριος από τις εκδόσεις Αριγκάτα. Βρισκόμαστε στο κέντρο της Αθήνας, στην Εθνική Βιβλιοθήκη όπως βλέπετε. Φέτος για το 2017 αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Αποφασίσαμε να φέρουμε σε εσάς μια σειρά από εκπομπές από πολύ αγαπημένα μας πρόσωπα, από καθημερινούς vegans, οι οποίοι θα μας μιλήσουν λίγο για το πώς είδαν αυτόν τον τρόπο ζωής και λίγο πώς περνά στην καθημερινότητά τους. Η πρώτη φίλη που θα μας μιλήσει θα είναι η Κρυσταλίνα, οπότε σιγά σιγά θα κατευθυνθούμε προς τα εκεί για να δούμε τι έχει να μας πει. Καλώς ήρθατε λοιπόν στις Αριγκάτα εκδόσεις και στις ιστορίες καθημερινών vegans. Πάμε. Φτάσαμε στην Κρυσταλίνα για να χτυπήσουμε το μπουδούνι. Να δούμε. Καλημέρα! Καλώς ήρθατε! Σας βρήκαμε. Κρυσταλίνα, καλημέρα. Ευχαριστούμε που μας δέχτηκες στο σπίτι σου. Είναι μεγάλη μας τιμή που είσαι σε αυτή την πρώτη εκπομπή στις ιστορίες καθημερινών vegans. Αν θέλεις να μας πεις κάποια πράγματα για σένα για να γνωρίσουν και οι άνθρωποι που μας βλέπουν. Λέγομαι Κρυσταλίνα λοιπόν. Είμαι διοργανώτρια εκδηλώσεων. Έχω το Crystal Fairy Tale Events, μέσω του οποίου οργανώνω εκδηλώσεις φιλικές προς vegans. Επίσης προσφέρουμε vegan φαγητό και γλυκά, που είναι πολύ σημαντικό γιατί υπάρχει μια έλλειψη στην Ελλάδα. Και έχω έναν υπέροχο γιο 5 χρονών, ο οποίος είναι και αυτός vegan, όπως εγώ. Τέλεια. Μπορείς να μας πεις τι είναι αυτός ο vegan τρόπος ζωής, πώς το αντιλαμβάνεσαι εσύ? Ναι. Πρώτα απ' όλα, vegan για μένα είναι ένα κίνημα για τη δικαιοσύνη. Ένα κίνημα για την αγάπη και την αλληλεγγύη προς τα ζώα και προς το περιβάλλον. Vegan τρόπο ζωής, στον vegan τρόπο ζωής αποφεύγουμε την βία και την εκμετάλλευση των ζώων και προσπαθούμε να είμαστε όσο πιο φιλικοί γίνεται προς τους εαυτούς μας και προς τους άλλους. Γιατί επέλεξες το vegan τρόπο ζωής για σένα και το γιο σου? Για εμένα τον επέλεξα επειδή αγαπάω πάρα πολύ τα ζώα και δεν μπορώ να με φαντάζομαι να τα τρώω και να τα χρησιμοποιώ με οποιονδήποτε τρόπο. Όσον αφορά το γιο μου, η επιλογή ήταν πολύ συνειδητή. Επειδή με ενδιαφέρει να μεγαλώσω τον γιο μου με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, θεωρώ ότι έπρεπε να του διδάξω αγάπη, αλληλεγγύη και σεβασμό προς όλα τα πλάσματα του πλανήτη και δεν μπορώ να φανταστώ να το κάνω με κάποιον άλλο τρόπο. Δεν μπορώ δηλαδή να φανταστώ να του μιλάω για την αγάπη προς τα ζώα και παράλληλα να τρώω με κάποια ζώα. Κατάλαβα. Εσύ είσαι μια μαμά τώρα που ζεις ουσιαστικά αυτόν τον τρόπο ζωής. Θα θέλαμε να μας πεις πώς μιλάμε στα παιδιά για την αγάπη προς τα ζώα και για την αποφυγή της βίας. Καταρχάς θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να αρχίσουμε να μιλάμε από πολύ νωρίς. Από τότε που είναι μωράκι, αν είναι δυνατόν. Εγώ μιλάω στον γιο μου από τότε που ήταν 2 ετών. Φυσικά δεν του έχω δείξει τίποτα βίντεο με αυτά τα φρικιαστικά πράγματα που γίνονται στα ζώα στις φάρμες. Του μιλάω για την αγάπη προς τα ζώα, του μιλάω για το πώς ζουν τα ζώα, πώς συμπεριφέρονται, για τις οικογένειές τους, για τις φιλίες τους. Με πολύ γλυκό και φιλικό προς τα παιδιά τρόπο. Με ποιο τρόπο το κάνεις αυτό? Σε βοηθάει κάτι, δείχνεις κάποια βίντεο, του διαβάζεις κάποια βιβλία, κάνετε κάποιες δραστηριότητες μαζί, πώς ακριβώς το κάνεις? Υπάρχουν βίντεο που είναι ειδικά σχεδιασμένα για παιδιά, υπάρχουν κάποιες υπέροχες ταινίες που περνάνε το μήνυμα με πολύ όμορφο τρόπο. Με βοηθάνε τα βιβλία σας. Ευχαριστούμε. Που είναι υπέροχα που τα έχουμε στην Ελλάδα. Πώς ένιωσες όταν κατάλαβες ότι υπάρχουν πλέον στα ελληνικά βιβλία και ιδιαίτερα βιβλία πλέον για παιδιά, τα οποία μιλάνε για αυτόν τον τρόπο ζωής? Ενθουσιαστήκαμε, γιατί μέχρι τώρα δεν υπήρχε τέτοιο υλικό στην Ελλάδα και τόσο εγώ όσο και ο γιος μου, καθώς τα διαβάζαμε, ήμασταν γεμάτοι χαρά.
Τέλεια. Θες λίγο να μας περιγράψεις, γενικά για να το δουν και οι υπόλοιποι που μας παρακολουθούν, μια τυπική σας μέρα, έτσι, πώς τα περνάτε, που ψωνίζετε, τι δραστηριότητες κάνετε, τι γίνεται με τον Ηραία στο σχολείο, τέτοια πράγματα. Η καθημερινότητα μας δεν διαφέρει περισσότερο από αυτή ενός γονέα και ενός παιδιού που επιλέγουν να ζήσουν μια συνειδητή ζωή. Επιλέγουμε να ψωνίζουμε από καταστήματα τα οποία προσφέρουν φυτικό φαγητό, από εστιατόρια που προσφέρουν φυτικό φαγητό. Στο σχολείο ο Ηραίας τρώει μόνο φυτικό φαγητό, που είναι λίγο διαφορετικό από αυτό που τρώνε οι φίλοι του. Αποφεύγουμε δραστηριότητες που εκμεταλλεύονται ζώα, όπως για παράδειγμα τα τσίρκο, η ζωολογική κήπη. Πηγαίνουμε πολλές βόλτες, πηγαίνουμε θέατρο, πηγαίνουμε σινεμά. Κάνει αθλήματα ο μικρός και πάντα προσέχουμε να μην έχει πονέσει κάποιο άλλο πλάσμα για να περάσουμε εμείς καλά. Τέλεια, τέλεια. Όλο αυτό που μας περιγράφεις οικονομικά, γιατί είναι ένα ζήτημα το οποίο μας απασχολεί αυτή την εποχή. Πώς είναι, δηλαδή, πώς είναι ο vegan τρόπος ζωής οικονομικά? Είναι πολύ οικονομικός τρόπος διατροφής. Όλοι γνωρίζουμε ότι τα όσπρια, τα λαχανικά, τα φρούτα είναι πολύ οικονομικά. Εκεί βασίζεται στην ουσία και η vegan διατροφή. Εάν θέλει κάποιος μπορεί να επιλέξει να τρώει και βιολογικά, οπότε εκεί αυξάνεται λίγο το κόστος, αλλά αυτό είναι καθαρά προαιρετικό. Τέλεια. Δεν ξέρω αν έχουμε κάτι άλλο. Από εμάς ήταν υπέροχα αυτά που μας είπες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Κρυσταλλίνα. Αν θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο, αν θέλετε να μοιραστείτε αυτή την εμπειρία με άλλους, μπορείτε να το κάνετε άνετα. Θα είμαστε και σε μια επόμενη εκπομπή. Προς το παρόν από εμάς, από μένα και από την Κρυσταλλίνα, γεια σας.